Σπάρτη. Θέλουμε να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ απόψε στο Δήμο Σπάρτης, στο Σύλλογο Αποδήμων, ο Λεωνίδας και στην νεολαία της Σπάρτης εδώ που μας καλέσατε να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλή διασκέδαση να έχετε. Φύγαμε. Καλησπέρα σε όλους. Γεια σας. Δεν ψάχνω τίποτα. Μια ακόμα μυθάκι. Μόνο εγώ και εσύ. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Αποδήμων και Επαναπατριστέντων Λακώνων, ο Λεωνίδας, μας προσκαλεί στο απόλυτο μουσικό event της χρονιάς. Ρυθμούς Νεολαίας 2015. 5η 9 Ιουλίου, Πάρκο του ΟΤΕ στις 8:30 το βράδυ. 5 χρόνια ρυθμός, φέτος με το μήνυμα Stop Bullying. Με την υποστήριξη του κινήματος BU. Τραγουδούν Ρεκ, Τάτι και Support από το τοπικό group Noisegate. Σε διοργάνωση νομικό πρόσωπο πολιτισμού και περιβάλλοντος Δήμου Σπάρτης. 5η 9 Ιουλίου, Rec Live. Συμμετέχουν εθελοντικά και στηρίζουν οικονομικά την εκδήλωση τα καταστήματα της Σπάρτης και το Πολιτιστικό Κέντρο Εργαζομένων ΟΤΕ Νομού Λακωνίας. Ρυθμούς Νεολαίας 2015. Για να φωνάξουμε δυνατά Stop Bullying. Είσοδος ελεύθερη. Nice shirt, loser. I'm gonna go cry to your mom. Cry to your mom. Γεια σας, είμαι η Μελίνα από τους Βέγκας και υποστηρίζω και εγώ το κίνημα BU του Τζιμ Βαρούνης στο Ρυθμό Νεολαίας της Σπάρτης. Γεια σας, είμαι η στιχουργός Σοφία Παπαβασιλείου. Υποστηρίζω και εγώ το κίνημα BU του συνεργάτη και φίλου μου Τζιμ Βαρούνη. Και όπως λέω σε ένα τραγούδι μου, το BU θα είναι εκεί. Φύλακας άγγελος δεν θα φοβάστε. Στο σχολείο.